Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα φτιάξουμε πράσινες πιπεριές κέρατα γεμιστές με τυριά. Θα χρειαστούμε για τη συνταγή μας ένα κότας cheese, λίγο τυρί τριμμένο, ένα αυγό, λάδι, λιαστές ντομάτες, πάπρικα, αλάτι, πιπέρι και θα τρίψουμε από πάνω κεφαλοτήρι. Πάμε να φτιάξουμε τη συνταγή μας. Λοιπόν, έχουμε πάρει πιπεριές κέρατα πράσινες, τις έχουμε καθαρίσει στη μέση, τις έχουμε κόψει και τις έχουμε βάλει σε ένα ταψί. Σε ένα μπολάκι έχουμε βάλει το κότας cheese, θα προσθέσουμε τυράκι με το ένα το αυγό που το έχω σπάσει, έχουμε κόψει λιαστές ντομάτες, τώρα θα κάνουμε δηλαδή τη γέμιση. Θα γεμίσουμε τις πιπεριές μας και θα τις βάλουμε να ψηθούν στο φούρνο. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγη πάπρικα, λίγο πιπέρι και λίγο αλάτι. Αν το τυράκι σας είναι πολύ αλμυρό, μην βάλετε καθόλου αλάτι. Θα τα ανακατέψουμε. Τα ανακατεύουμε πολύ καλά και θα γεμίσουμε τις πιπεριές μας. Έχω ήδη γεμίσει εγώ 2 κομμάτια για να τα δείτε. Έτσι, θα τα γεμίσουμε όλα. Πάμε να το κάνουμε. Έχουμε γεμίσει τις πιπεριές μας, έχουν γίνει έτσι. Έχω βάλει λίγο πιπεράκι από πάνω και τώρα έτριψα το κεφαλοτήρι, να το, και θα το βάλω και αυτό από πάνω. Ήδη προθερμαίνω το φούρνο μου στους 200 βαθμούς πάνω κάτω, να είναι ζεστός για να μπορέσω να βάλω τις πιπεριές μου. Είναι ένα πολύ ωραίο συνοδευτικό, θα ψηθούν και θα γίνουν πολύ ωραίες. Μπορείτε να το συνοδεύσετε με κρεατικά ή τώρα τα Χριστούγεννα να βάλετε και αλαντικά μέσα, μπορείτε να βάλετε παστούρμα, θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Και θα βάλουμε και λίγο λάδι. Θα βοηθήσουμε να ψηθούν οι πιπεριές μας, δεν θα βάλετε νεράκι, μόνο λίγο λαδάκι. Και είναι έτοιμες να μπουν στο φούρνο. Θα ψήσουμε πάνω κάτω στους 180 βαθμούς για τουλάχιστον 45 λεπτά. Οι πιπεριές μας έχουν γίνει, έχουν ψηθεί πάρα πολύ ωραία, έχουν μαλακώσει οι πιπεριές, η γέμιση έχει γίνει τέλεια, έχουν πάρει χρώμα και είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Έχουμε σερβίρει τις γεμιστές πιπεριές μας με τυριά και λιαστή ντομάτα. Έχουμε βάλει λίγο μαύρο πιπεράκι, λίγη γλυκιά πάπρικα και λίγο ελαιόλαδο, μερικές σταγόνες από πάνω. Όπως σας είπα, δεν θα βάλετε καθόλου νεράκι όταν το ψήνετε στις πιπεριές, γιατί ήδη έχει βγάλει λίγο. Θα τις ψήσετε μόνο με το λαδάκι τους. Αυτές είναι. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε όλα μου τα βίντεο. Γεια σας!